Προχωράμε λοιπόν. Στο δεύτερο μέρος του μαθήματος θα μιλήσουμε για την βραδία γαστρική κένωση, δηλαδή τη γαστρική στάση, με άλλα λόγια, διάρρεια, το σύνδρομο του Ρου, το σύνδρομο της έλικας Ρου και για ορισμένα άλλα μη κινητικά οργανικά γαστρικά σύνδρομα. Η βραδία γαστρική κένωση παρατηρεί τις ασθενείς οι οποίοι υποβάλλονται είτε σε γαστρεκτομή είτε σε βαγοτομή. Εκδηλώνεται με αίσθημα επιγαστρικού βάρους, με αίσθημα πληρότητας. Γιατί καταργείται η χάλαση του στομάχου, έτσι. Ο στόμαχος δεν χαλαρώνει, δεν καταργείται δηλαδή η ιδιοδεκτική χάλαση υποδοχής που λέμε, που συμβαίνει στο θόλο κυρίως, όταν τρώμε. Αίσθημα πρόωρου κορεσμού. Τρώμε λίγο και νιώθουμε ότι έχουμε γεμίσει. Γιατί δεν χαλαρώνει το στομάχι και αυξάνεται η ενδρογαστρική πίεση. Και αυτό το προκαλεί η βαγοτομή. Πόνος, ναυτία, επιγαστρική διάταξη, τροφόδης, έμετη, απώλεια βάρους γιατί δεν μπορεί να τραφεί κανείς, δημιουργία απειλημάτων. Τι σημαίνει δημιουργία, τι είναι τα απειλήματα? Είναι από άπεπτες τροφές που παραμένουν για πολύ καιρό στο στόμαχο, φυτικές ίνες κτλ. Δημιουργούν έτσι μάζες, οι οποίες μπορεί να προκαλέσουν ακόμα και απόφραξη του δωδεκαδαχτύλου και του στομάχου και του δωδεκαδαχτύλου. Και αυτό οφείλεται στην απραξία του άνδρου, στην υποκινησία του άνδρου. Η διάγνωση της βραδίας γαστρικής κένωσης είναι κλινική, αλλά χρειάζεται τεκμηρίωση με σπινθυρογράφημα. Είπαμε τι είναι το σπινθυρογράφημα. Πόσο συχνή είναι η βραδία γαστρική κένωση? Σε υπερεκλεκτικές βαγοτομές, που είπαμε ποιες είναι οι υπερεκλεκτικές βαγοτομές, δεν είναι συχνή. Στις υπόλοιπες βαγοτομές, δηλαδή στελεχιές, στις εκλεκτικές βαγοτομές, είναι συχνή η βραδία γαστρική κένωση, γιατί παραλύει το σύνολο του στομάχου ή το μείζον τμήμα του στομάχου. Ποια είναι η θεραπεία? Ποια είναι η θεραπεία της βραδίας γαστρικής κένωσης? Η θεραπεία της γαστρικής κένωσης, της βραδίας γαστρικής κένωσης, είναι συντηρητική, γιατί είναι εκείνη η κινητική διαταραχή η οποία είναι πιο πιθανό από όλες τις άλλες ότι θα βελτιωθεί από μόνη της με την πάροδο του χρόνου. Γιατί όπως είπαμε, ακόμα μετά από ένα χρόνο ο στόμαχος, ακόμα και από στελεχιές βαγοτομές ή εκλεκτικές βαγοτομές, ανακτά την κινητικότητά του σε μεγάλο βαθμό. Επομένως, μπορεί κάποιος να περιμένει για αρκετό χρόνο. Η ερυθρομικίνη, το αντιβιωτικό δηλαδή φάρμακο, το οποίο πια δεν κυκλοφορεί στην αγορά, παρόλο που ήταν πάρα πολύ καλό φάρμακο, και ο λόγος είναι ότι ήταν πάρα πολύ φτηνό και δεν συνέφερε τις φαρμακευτικές εταιρείες να το παράγουν. Παλιότερα στην Ελλάδα, φανταστείτε ότι είχε ο στρατός φαρμακοβιομηχανία και το παρήγαγε ο στρατός την ερυθρομικίνη. Ήταν ένα φάρμακο πολύ εύκολο και πολύ απλό, αλλά δεν άξιζε να το παράγουν οι μεγάλες εταιρείες. Θυμάμαι εγώ ότι όταν εμφανίστηκε η κλαριθρομικίνη, το κλαρισίντ δηλαδή, που το παίρνουν τώρα μάλλον όλοι, είχε αρχίσει να μην χρησιμοποιείται σχεδόν καθόλου και να αποσύρεται από την αγορά η ερυθρομικίνη. Εν πάση περιπτώσει, είναι πολύ δύσκολο να βρεις ερυθρομικίνη τώρα στην αγορά, αλλά είναι ένα πολύ καλό προκινητικό φάρμακο. Δηλαδή αυξάνει την κινητικότητα του στομάχου και χρησιμεύει και στην βραδία γαστρική κένωση μετά από αντιεκρητικές επεμβάσεις, αλλά
και στην ιδιοπαθή βραδία γαστρική ένωση, όπως ας πούμε ή στην δευτεροπαθή μετά από σε ασθενείς με χρόνιο ζαχαρόδι διαβήτη, με μακρόχρονο μάλλον ζαχαρόδι διαβήτη. Η θεραπεία σπάνια, όπως είπαμε, απαιτεί χειρουργική αντιμετώπιση και αν κάποιος οδηγηθεί στο χειρουργείο, αυτό που είναι να κάνει είναι να αφαιρέσει ένα μεγάλο τμήμα του στομάχου και να κάνει την αναστόμωση που είπαμε με Roux-en-Y με το λεπτό έντερο. Μια άλλη επιπλοκή των αντιακριτικών επεμβάσεων του στομάχου και κυρίως αυτών που περιλαμβάνουν τις βαγοτομές είναι η διάρρεια. Έτσι. Και οι κύριοι παθοφυσιολογικοί μηχανισμοί της διάρρειας μετά από βαγοτομή είναι η γαστρική ακράτεια, δηλαδή ο στόμαχος αδειάζει το υπερισματικό περιεχόμενο στο δωδεκαδάχτυλο ή στο λεπτό έντερο, με αποτέλεσμα την έκρηση ορμονών που αυξάνουν την κινητικότητα του εντέρου, μεταξύ άλλων. Διότι η βαγοτομή από μόνη της προκαλεί διαταραχή της κινητικότητας του λεπτού εντέρου, το πνευμονογαστρικό που διαμεσολαβεί το παρασυμπαθητικό στο λεπτό έντερο αναστέλλεται. Η αυξημένη ύπαρξη χολικών οξέων στο παχύ έντερο, η δυσαπορρόφηση του λίπους, η ταχεία είσοδος στο παχύ έντερο υγρού με αυξημένη συγκέντρωση ηλεκτρολιτών, με αυξημένη οσμοτικότητα, η εξωκρινής παγκρατική ανεπάρκεια, όλα αυτά που λέμε επηρεάζονται από την εύρωση του πνευμονογαστρικού, υπερανάπτυξη μικροβίων στο λεπτό έντερο λόγω αχλωριδρίας. Το οξύ είναι ένας μηχανισμός που καταστέλει, περιορίζει την ανάπτυξη της χλωρίδας του εντέρου. Και εστιατόρια που είναι το αποτέλεσμα της απορρόφησης των λίπων, κυρίως από παγκρατική ανεπάρκεια. Πόσο συχνή είναι η διάρρεια μετά από γαστρικές εγχειρήσεις? Αν κάποιος κάνει μια υφολική γαστρεκτομή, η οποία είναι μια συχνή επέμβαση που γίνεται και για καρκίνο του στομάχου στις μέρες μας, ο κίνδυνος είναι περίπου 5%. Στις τελεχιαίες βαγοτομές, όπου το πνευμονογαστρικό, όπως είπαμε, διατέμνεται πάνω από τη διακλάδωση του υπατικού κλάδου, τότε η διάρρεια είναι πολύ πιο συχνή. Είναι πολύ πιο συχνή, παρόλα αυτά δεν είναι πολύ σοβαρή τις περισσότερες φορές. Και σπανίως χρειάζεται εγχείρηση. Στην εκλεκτική και στην υπερεκλεκτική βαγοτομή, επειδή διατηρούνται κάποιοι κλάδοι του πνευμονογαστρικού, όπως είπαμε, εκεί η συχνότητα της διάρρειας είναι μικρότερη. Η διάρρεια μετά από επεμβάσεις στο στόμαχο είναι πιο αυξημένη όταν συνδυάζεται με χολοκυστεκτομή. Η χολοκυστεκτομή από μόνη της, ακόμα και αν δεν κάνεις τίποτα στο στομάχι, μπορεί να προκαλέσει διάρρεια στους ασθενείς. Γιατί η χολή, η οποία φυσιολογικά ρέει στο δεκαδάχτυλο μετά από την κατανάλωση λιπαρών γευμάτων μέσω της χολοκυστοκινίνης, σε χολοκυστομυθέντες ρέει συνεχώς στο λεπτό έντερο. Εντάξει, και η ύπαρξη, όπως είπαμε, χολικών οξέων στο παχύ έντερο μπορεί να δημιουργήσει διάρρειες. Πόσο συχνή είναι η σοβαρή διάρρεια σε χολοκυστομυθέντες? Είναι κάτω από 5%. Μπορεί να είναι 1-3%. Όταν υπάρχει διάρρεια μετά από επεμβάσεις, τότε στο στόμαχο, αλλά και μετά από χολοκυστεκτομή, η θεραπεία είναι συντηρητική.
Η δίαιτα περιλαμβάνει χαμηλή περιεκτικότητα σε υδατάνθρακες και ο λόγος γι' αυτό είναι για να ελαττώνεται η οσμωτικότητα και το σύνδρομο dumping το οποίο μπορεί να συνυπάρχει. Τα λίπη λόγω του ότι μπορεί να αυξάνουν την δυσαπορρόφηση ασθενείς που έχει επηρεαστεί και η παγκρατική τους λειτουργία μπορεί να μην βοηθούν, οπότε συνιστάται να μην λαμβάνουν πολλά λίπη, ιδίως αν έχουν εστιατόρια. Και βεβαίως είναι σημαντικό τα γεύματα να είναι μικρά και τα υγρά να λαμβάνονται μεταξύ των γευμάτων και όχι μαζί με τα γεύματα για να ελαττώνεται η ταχεία κένωση του στομάχου που είπαμε και παραπάνω. Σπανίως χρειάζεται να πάει να οδηγηθεί κάποιος στο χειρουργείο για διάρρεια μετά από γαστρεκτομή. Και τα λέω σπανίως εννοώ πολύ σπανίως. Στα 15 χρόνια που είμαι στα νοσοκομεία σε χειρουργικές μονάδες δεν έχω ακούσει κάποιον ασθενή να έχει χειρουργηθεί για αυτό το λόγο. Επομένως μιλάμε για κάτι το οποίο είναι αρκετά σπάνιο. Πάντως η εγχείρηση που γινόταν παλιά ήταν η παρεμβολή ενός αντιπερισταλτικού όπως είπαμε προηγουμένως, με διαφορετική δηλαδή φορά της περισταλτικότητάς του, στο περίπου 1 μέτρο από το τράιτς. Και αυτό ελαττώνει την προώθηση των υγρών στο παχύ έντερο. Και εδώ βλέπετε μία άλλη εγχείρση, την εγχείρηση POTH με τον ίδιο τρόπο, πάλι στα 100 στο 1 μέτρο από το 12 δάχτυλο, παρεμβολή ενός αντιπερισταλτικού τμήματος. Ποια είναι η διαφορά από την προηγούμενη? Η διαφορά από την προηγούμενη είναι ότι, όπως βλέπετε εδώ, εν πάση περιπτώσει, αυτό που πρέπει να ξέρετε είναι ότι αυτή η επέμβαση είναι πολύ πιο πολύπλοκη, γιατί δεν χρησιμοποιείται ως σωλήνα στο έντερο, αλλά ο ορομυϊκός του χιτώνας. Είναι πολύ πιο πολύπλοκη εγχείρηση. Ενώ εδώ, σε αυτή την επέμβαση χρησιμοποιείται αντιπερισταλτική έλικα πλήρως. Δηλαδή μπαίνει από τη μία μεριά και βγαίνει από την άλλη μεριά της έλικας που κινείται αντιπερισταλτικά το περιεχόμενο. Πολύ εξειδικευμένα και αρκετά ασυνήθι προβλήματα. Αυτό που πρέπει να έχουμε πάντα στο μυαλό μας είναι ότι τα πράγματα δεν είναι τόσο απλά. Παρόλο που δεν είναι καθόλου απλά μέχρι τώρα, φαίνεται ότι ότι είναι ακόμα πιο περίπλοκα, γιατί πολλοί ασθενείς έχουν μεικτές διαταραχές. Όπως είδαμε, η βαγοτομή είναι αυτή που δημιουργεί τα περισσότερα προβλήματα. Και μεν και δεν. Και πολλοί ασθενείς δεν έχουν μόνο σύνδρομο dumping, έχουν σύνδρομο dumping και διάρρεια. Ή έχουν εντερογαστρική παλινδρόμηση και βραδία γαστρική κένωση. Και τα δύο. Επομένως, οι ασθενείς έχουν πολλές φορές πολύπλοκα συμπτώματα. Και σε αυτή την περίπτωση, όπως θα δείτε σε αυτό το slide, η επέμβαση ρου είναι το κλειδί. Είναι πασπαρτού για τα περισσότερα προβλήματα. Τις πιο πολλές φορές από μόνη της, ενδεχομένως άλλες φορές όταν υπάρχει και διάρρεια, να συνδυάζεται με αντιπερισταλτικό τμήμα της νίστιδας. Αυτό και μόνο χρειάζεται να ξέρετε. Πρώτον, ότι τα προβλήματα συνήθως είναι μεικτά, συχνά είναι μεικτά, και δεύτερον, ότι συνήθως η ρου είναι αυτή που δίνει την λύση. Όταν υπάρχει και διάρρεια, τότε συνδυάζεται η επέμβαση ρου μαζί με ένα αντιπερισταλτικό τμήμα της νίστιδας. Τι είναι τώρα το σύνδρομο ρου? Το σύνδρομο ρου είναι η γαστρική στάση σε υγρά και στερεά μετά από μία επέμβαση Roux-en-Y. Πού οφείλεται αυτό? Αυτό οφείλεται στο ότι η απειούσα έλικα, δηλαδή η τροφοφόρος έλικα αν θέλετε,
η οποία λειτουργούσε με ρυθμό 11 με 12 κύκλους το λεπτό. Αυτός είναι ο βηματοδότης του 12δακτύλου. Αυτός είναι ο ρυθμός της κινητικότητας του λεπτού εντέρου που ξεκινάει από το 12δάχτυλο. Αυτή λοιπόν η έλικα ρου, η οποία λειτουργούσε με περίπου 12 κύκλους το λεπτό, τώρα βρίσκεται να πρέπει να συντονιστεί με το γαστρικό κολόβωμα, το οποίο βρίσκεται υπό την επίδραση του γαστρικού βηματοδότη, ο οποίος είναι πιο αργός, είναι 3 ανά λεπτό. Αποτέλεσμα να υπάρχει έλλειψη συγχρονισμού. Αυτό πιστεύουμε ότι συμβαίνει. Ενίοτε βέβαια η κινητικότητα της έλικας ρου είτε είναι πολύ ελαττωμένη, δηλαδή αδρανοποιείται, είτε αντιστρέφεται, δηλαδή δημιουργούνται παλίνδρομα κύματα. Και γι' αυτό σας είπα με ποιο τρόπο πρέπει να προσέχουμε, ούτως ώστε να μην απαγγειώνουμε και απονευρώνουμε αυτό το τμήμα του εντέρου όταν κάνουμε αυτή την εγχείρηση τη Roux-en-Y. Επίσης, η κένωση του στομάχου, λόγω της φαγοτομής που πολλές φορές μπορεί να συνοδεύει αυτές τις επεμβάσεις, επιδεινώνεται. Η κινητικότητα του στομάχου λόγω της φαγοτομής επιδεινώνεται και επιδεινώνει ή μάλλον συνεισφέρει στο σύνδρομο Roux. Πώς εκδηλώνεται το σύνδρομο Roux? Με τι? Τρως, μένει η τροφή στο στόμαχο, ο στόμαχος φουσκώνει, πονάς, κάνεις εμετό. Σιγά σιγά το σύνδρομο Roux υποχωρεί. Υποχωρεί και γιατί συγχρονίζεται το στόμαχος με την Roux και η Roux ανακτά την κινητικότητά της, τη φυσιολογική κινητικότητά της σιγά σιγά, και γιατί η κινητικότητα του στομάχου βελτιώνεται. Και βεβαίως γιατί οι ασθενείς μπορεί να βοηθηθούν με αλλαγή στον τρόπο ζωής, δηλαδή αποφεύγοντας τα μεγάλα γεύματα, λαμβάνοντας πολλές φορές γαστροκινητικά φάρμακα, μέχρι να αποκατασταθεί η κινητικότητα. Όταν όμως αυτά τα συμπτώματα εμφανιστούν κατά την όψιμη μεταχειρητική περίοδο, δηλαδή μήνες, εβδομάδες με μήνες μετά από ένα χειρουργείο Roux, τότε θα πρέπει να σκεφτεί κανείς μήπως υπάρχει κάποια οργανική απόφραξη, όχι λειτουργική απόφραξη, αλλά κάποια οργανική απόφραξη. Και σε αυτή την περίπτωση χρειάζεται να κάνει ο ασθενής μελέτη είτε με γαστροσκόπηση ή και με βαριούχο, με ισοφαγογράφημα. Η upper J series τα λένε, δηλαδή γίνεται σκιαγράφηση του 12δακτύλου στομάχου και του λεπτού εντέρου και γαστροσκόπηση για να επισκοπηθεί ο βλενογόνος, να διαγνωστούν έλκη στην αναστόμωση ή γαστρίτιδες σημαντικές στο αναπομείνα τμήμα του στομάχου, έλκη στην αναστόμωση, τα οποία μπορεί να χρειαστούν θεραπεία. Ποια είναι η συχνότητα του συνδρόμου Roux? Δεν είναι σπάνιο, είναι πολύ συχνό και σε επεμβάσεις για καρκίνο. Βλέπουμε τις λειτουργίες της έλικας Roux, αλλά ευτυχώς το σύνδρομο βελτιώνεται με το χρόνο. Πρέπει να κάνει κάποιος υπομονή, να είναι προετοιμασμένος, να έχει ενημερώσει τον ασθενή ότι δεν θα μπορεί να φάει, μπορεί να κάνει εμετούς. Σε ορισμένες περιπτώσεις όταν ο κίνδυνος για αδυναμία σύντης του ασθενού είναι μεγάλος, πολλές φορές σε αυτούς τους ασθενείς τώρα για καρκίνο μπορεί να κάνουμε μία νηστιδοστομία για να μπορεί να τραφεί ο ασθενής κατά τη μεταχειρητική περίοδο. Αυτό το κάνουμε για δύο λόγους. Πρώτα απ' όλα για να μπορέσει ο ασθενής να τραφεί από το έντερο μέχρι να αποκατασταθεί η λειτουργία του εντέρου, της έλικας Roux δηλαδή.
ή να μπορέσει να συζητηθεί ο ασθενής σε περίπτωση που έχει στένωση στην αναστόμωση, πρώιμη λόγω της φλεγμονής από το χειρουργείο ή όψιμη λόγω της ίνωσης ή ακόμα και διαφυγή από την αναστόμωση, που είναι μια πολύ σοβαρή επιπλοκή. Όμως, όπως είπαμε, το σύνδρομο ορού, το λειτουργικό σύνδρομο ορού βελτιώνεται με το χρόνο, οπότε πρέπει να είμαστε πολύ υπομονετικοί με αυτούς τους ασθενείς. Εάν τώρα αυτό δεν βελτιώνεται, η επέμβαση η οποία προτείνεται είναι η uncut roux. Δηλαδή είναι η ίδια επέμβαση, χωρίς να διαταμεί το έντερο και το μεσεντέριο της έλικα ρου. Δηλαδή το έντερο συρράπτεται, αλλά το μεσεντέριο και το υπόλοιπο τμήμα του λεπτού εντέρου παραμένουν ακέραιο. Και σε τι βοηθάει αυτό? Βοηθάει στο ότι παραμένει η κινητικότητα του λεπτού εντέρου ακέραιη και στη ρου έλικα. Επομένως η έλικα ρου έχει κινητικότητα που να βοηθάει στην κένωση του στομάχου. Πόσο συχνά γίνεται αυτό? Γίνεται πολύ σπάνια. Τις περισσότερες φορές το σύνδρομο ρου βελτιώνεται από μόνο του. Σύνδρομο μικρού γαστρικού κολοβώματος. Εντάξει. Δεν είναι high science αυτό. Έχεις πολύ μικρό στομάχι, δεν μπορείς να φας. Αυτό είναι αυτό που έχουν οι ασθενείς με Roux-en-Y gastric bypass. Δεν μπορούν να φάνε, κάνουν εμετό αν φάνε πολύ. Εντάξει, έχουν πρόωρο κορεσμό, δεν μπορούν να φάνε πολύ, κάνουν εμετό. Τι τους συνιστούμε? Να τρώνε μικρά γεύματα. Εντάξει. Και δύο άλλα σύνδρομα τα οποία θα ήθελα να ξαναθυμηθούμε από τη χειρουργική α είναι το σύνδρομο της προσιούσης έλικας. Αυτά τα σύνδρομα δεν είναι αμιγώς κινητικά, μάλλον είναι περισσότερο οργανικά παρά κινητικά. Τι είναι το σύνδρομο της προσιούσης έλικας? Αυτή εδώ είναι η προσιούσα έλικα. Προσιούσα, προσέρχομαι στο στομάχι, απιούσα, απέρχομαι από το στομάχι. Εντάξει. Προσιούσα, προσέρχομαι, μπαίνω μέσα στο στομάχι, απιούσα, απέρχομαι από το στομάχι. Σύνδρομο προσιούσα σημαίνει απόφραξη στην είσοδο του στομάχου. Εντάξει, και είναι σημαντική αυτή η επιπλοκή, γιατί τι μπορεί να κάνει? Επειδή εδώ παράγονται συνέχεια τα χολοπαγκρεατικά υγρά, αυτή η έλικα μπορεί να διαταθεί πάρα πολύ και να τρυπήσει, να ισχυμίσει και να τρυπήσει. Εάν αυτό γίνει στην πρώιμη μετεγχειρητική περίοδο, μπορεί να ανοίξει το κολόβωμα το δεκαδαχτύλιο, εδώ που έχουμε ράψει, να ανοίξει αυτό και να πάθει ασθενής περιτονίτιδα. Εντάξει. Σύνδρομο λοιπόν της προσιούσης έλικας. Πού μπορεί να οφείλεται αυτό? Μπορεί να οφείλεται πάντα οφείλεται σε στένωση σε αυτή εδώ την μεριά της αναστόμωσης. Και πού μπορεί να οφείλεται η στένωση? Μπορεί να οφείλεται σε γονίωση, σε σύγκαψη δηλαδή, σε εγκολεασμό, ή όταν αυτή είναι μεγάλη η έλικα, σε συστροφή, να συστραφεί η προσιούσα έλικα. Γι' αυτό είπαμε ότι αυτή η έλικα δεν πρέπει να είναι γενικώς πάνω από 30 περίπου εκατοστά. Γι' αυτό το λόγο. Πώς εκδηλώνεται αυτό? Είναι δύσκολο, ειδικά στην πρώιμη μετεγχειρητική περίοδο, είναι δύσκολο να εκδηλωθεί, να το διαγνώσεις με την κλινική εικόνα, γιατί ο ασθενής παραπονιέται για έντονο πόνο. Ο πόνος οφείλεται στη διάταση της προσιούσας. Στην όψιμη φάση, ο ασθενής μπορεί να παραπονιέται για πόνο, ο οποίος συνοδεύεται από χολώδεις εμετούς. Γιατί υπάρχει εδώ μια μεγάλη στένωση, αυξάνεται εδώ η πίεση, στη συνέχεια αδειάζει αυτή η έλικα μέσα στο στομάχι με πίεση και αυτό προκαλεί τον εμετό, ο οποίος εμετός περιέχει χολή. Αυτή είναι η διαφορά. Πόνος και εμετός από χολή. Πώς αντιμετωπίζετε?
αντιμετωπίσετε είτε με αναστόμωση αυτής της έλικας εδώ, της προσιούσας με την απειούσα, για να την αποσυμπιέσεις, ή μπορείς να ανακατασκευάσεις αυτό και να κάνεις μία Roux-en-Y, μία Roux-en-Y αναστόμωση. Στην πρώιμη περίοδο φαίνεται ότι είναι πιο λογικό να κάνει κάποιος αναστόμωση της μίας έλικας με την άλλη. Στην όψιμη περίοδο, ειδικά εάν υπάρχουν αναστομωτικές στενώσεις, συμφίσεις ή ακόμα και υποτροπή του καρκίνου, να ολοκληρωθεί η γαστρεκτομή και να γίνει μια αναστόμωση με αερού. Και εδώ βλέπετε τα αίτια του συνδρόμου της προσιούσης έλικας, γωνιώσεις όπως είπαμε, εσωτερική κύλη, να περάσει δηλαδή η μία πίσω από την άλλη και να κάνει μια κύλη, ιδίως όταν είναι πολύ μακριά. Όταν έχεις μια στένωση στη γαστροεντερική αναστόμωση, συστροφή, ή όταν είναι πολύ κοντή. Όταν είναι πολύ κοντή και προκαλέσει γωνίωση, ή όταν έχει συμφίσεις. Το σύνδρομο τώρα της απειούσης έλικας, δηλαδή της έλικας η οποία φεύγει από το στομάχι προς την ίστιδα, οφείλεται κατά παρόμοιο τρόπο σε συμφίσεις, γωνιώσεις, κύλες, εγκολεασμούς, έλκη που προκαλούν εδώ πέρα στένωση στην περιοχή κτλ. Πώς εκδηλώνονται αυτές? Εκδηλώνονται αμέσως από και στην όψιμη και στην πρώιμη μετεχειρητική περίοδο με χολώδεις εμετούς. Επομένως, όταν έχεις ένα χολώδι εμετό στην πρώιμη μετεχειρητική περίοδο, είναι πιο συχνό, το πιο συχνό ότι θα έχει στένωση στην απειούσα έλικα παρά στην προσιούσα. Διότι αν έχει στένωση στην προσιούσα, στην μετεχειρητική περίοδο, το πιο συχνό είναι ότι θα ανοίξει το κολόβημα του δωδεκαδαχτύλου και θα έχεις ένα συρίγγιο του δωδεκαδαχτύλου με το δέρμα. Στην όψιμη περίοδο, το σύνδρομο της προσιούσης είναι πιο δύσκολο να το διαφοροδιαγνώσεις από το σύνδρομο της απειούσης. Εντάξει, λεπτομέρειες που κάνουν τον πρωταθλητή. Και εδώ βλέπετε πόσο ο εγκολεασμός μπορεί να προκαλέσει απόφραξη. Το έντερο το λεπτό μπαίνει μέσα στο στομάχι, είτε από τη μία μεριά, είτε από την άλλη, είτε και από τις δύο, και προκαλεί απόφραξη. Είναι ο νηστιδογαστρικός εγκολεασμός και αυτό χρειάζεται μία ανακατασκευή. Δηλαδή αφαίρεση της αναστόμωσης και ανακατασκευή, συνήθως ανακατασκευή γίνεται με τι? Με έλικα αρού. Η έλικα αρού, η επέμβαση ρου είναι η επέμβαση κλειδί όπως είπαμε, και όπως μας είπε και ο συνάδελφος, για να δουλέψει καλά πρέπει να είναι καλά κατασκευασμένη και να μην γίνεται σε πολύ στομάχι. Πρέπει το στομάχι που μένει πίσω να είναι λίγο, δηλαδή να είναι πολύ πιο κάτω από το μισό του στομάχου. Δηλαδή more than 50% gastrectomy πρέπει να γίνει.